Έχουμε πάρα πολλά να πούμε και ειδικά στο πρώτο μέρος. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά, διότι με τη Χριστιάνα χθες, φίλες και φίλοι, περάσαμε ωραία. Ήταν υπέροχα. Περάσαμε υπέροχα. Είμαστε συνεφίλοι καλέ εμείς τώρα. Λοιπόν, ζήσαμε μία βραδιά με έντονες συγκινήσεις γενικότερα και μία υπερηφάνεια να μας διακατέχει και μία ανατριχύλα, καθώς βρεθήκαμε στην καταπληκτική, στη μοναδική avant-premier της ταινίας Καπετάν Μιχάλης, η οποία παρουσιάστηκε χθες στο κινηματοθέατρο Αστόρια. Ήταν μία βραδιά για τους συντελεστές και τους ηθοποιούς, οι οποίοι για πρώτη φορά κάθισαν στη θέση των θεατών για να δουν τα καταπληκτικά τους επιτεύγματα. Επιτεύγματα που συγκίνησαν κόσμο, που έκαναν κόσμο να δακρύσει μέχρι και εμείς. Δεν κρατηθήκαμε. Και θα το πούμε ανοιχτά αυτό. Εμείς είχαμε την ευκαιρία να παρευρεθούμε στην avant premiere, όμως από αύριο θα μπορείτε και εσείς να παρακολουθήσετε την επίσημη πρεμιέρα της ταινίας φυσικά και να μπείτε και λίγο στη θέση όλων εκείνων των ανθρώπων που πολέμησαν για την ελευθερία του νησιού μας και έχει πολύ μεγάλη αξία αυτό. Όμως, πέρα από αυτό το σπουδαίο γεγονός, υπήρχε και μια έκθεση φωτογραφίας που υπάρχει και θα είναι στη διάθεσή σας μέχρι και τις 31 του μήνα, τέλος λοιπόν του χρόνου, για να μπορείτε και εσείς να τη δείτε και να δείτε όλο εκείνο το φωτογραφικό υλικό που έχουν καταφέρει οι φωτογράφοι να αποτυπώσουν από σκηνές. Βλέπουμε εμείς εσείς ειδικά πλάνα. Η επιλογή βέβαια των φωτογραφιών, καταλαβαίνεις τώρα, μεγάλο το διάστημα των γυρισμάτων, αλλά έχει πολύ μεγάλη σημασία και αξία να δούμε εκ των έσω τι συνέβη και με ποιον τρόπο. Στη Βασιλική του Αγίου Μάρκου, έτσι. Μια πληροφορία περισσότερη, σε περίπτωση που θέλετε έτσι να δείτε τις φωτογραφίες. Να πούμε ότι επικρατούσε μια συγκίνηση, ρε παιδί μου, διότι γνωρίζαμε πολύ καλά ότι ζωντάνευσε για μία ακόμα φορά το καταπληκτικό μυθιστόρημα του δικού μας, του οικουμενικού, του ιστορικού μας συγγραφέα, του Νίκου Καζαντζάκη, στην πόλη όπου γεννήθηκε η ιδέα του Καπετάν Μιχάλη, μέσω του Νίκου Καζαντζάκη και βεβαίως σε μία περιοχή όπως το Ηράκλειο, όπου έγινε και το μεγαλύτερο μέρος των γυρισμάτων. Και κάτι άλλο ήθελα να πω. Ήθελες να πεις μήπως για τους ανθρώπους που παρευρέθηκαν εκεί ή έχεις να πεις κι άλλα για το ήθελα κομμάτι να το προηγούμενο. Ήθελα να πω ότι παρευρέθηκε και ο Περιφερειάρχης Κρήτης, ο κύριος Σταύρος Αρναουτάκης, όπου άφησε και το δικό του στίγμα γενικότερα. Γενικά σας έχουμε κριτικές στο επόμενο βίντεο για να ξέρετε τι θα δείτε από αύριο, αλλά και βεβαίως μία avant-premier και μία εκδήλωση η οποία πλαισιώθηκε υπό τους ήχους της κριτικής παραδοσιακής μουσικής υπό τα βήματα του Ομίλου Βρακοφόρων Κρήτης. Είναι πολλά αυτά που έχετε να δείτε, γι' αυτό καθίστε αναπαυτικά για να προετοιμαστείτε για το τι πρόκειται να παρακολουθήσετε από αύριο και έπειτα. Είσαι έτοιμος εσύ να δούμε? Περιμένουμε μια εξαίρετη ταινία για τον Καπετάν Μιχάλη του Νίκου Καζαντζάκη από ένα καταξιωμένο σκηνοθέτη, τον Γύρο Χαραλάμπους. Πιστεύουμε ότι θα αναδείξει όλη τι είναι Κρήτη. Και από την πλευρά τη δική μας υποστηρίζουμε αυτή την προσπάθεια, γιατί πιστεύουμε ότι η ταινία αυτή θα είναι ένας ύμνος για την Κρήτη, για την ελευθερία, για τους ανθρώπους. Ο Καπετάν Μιχάλης δεν είναι ένας άνθρωπος που δίνει το μέτρο, δεν είναι ένας συνηθισμένος χαρακτήρας, ένας συνηθισμένος ήρωας. Είναι ένας ήρωας που κάνει την υπέρβαση, όπως θα δείτε στην ταινία. Και αυτή η υπέρβαση δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι στα ανθρώπινα σταθμά. Αυτό είναι που ξεχωρίζει νομίζω τον Καπετάν Μιχάλη. Είναι ένα παράδειγμα να σας πω, όσο δύσκολο είναι να βάλεις τη μύδια μέσα σε ένα σχήμα και να την ορίσεις ακριβώς πώς μπορεί να λειτουργήσει και πώς λειτουργεί τελικά σαν χαρακτήρας, άλλο τόσο δύσκολο είναι να ορίσεις και να καταλάβεις, να κατανοήσεις και να δικαιολογήσεις ασφαλώς τις πράξεις και τα έργα του Καπετάν Μιχάλη. Ο Καπετάν Μιχάλης, όσο και να το αγνοούμε ή να μην θέλουμε να το παραδεχτούμε, εκκινεί από το κύτταρο του Έλληνα. Αυτό περιγράφει δηλαδή ο Καζαντζάκης. Περιγράφει αυτό το πείσμα και την επιμονή που έχουν όλοι οι Έλληνες στο DNA τους. Αισθάνθηκα πάρα πολύ όμορφα με όλη αυτή την έρευνα που έκανα γύρω από την κριτική λεβεντιά, την κριτική ντομπροσύνη και όλο αυτό την αίσθηση της Κρήτης που περιγράφει ο Καζαντζάκης στο μυθιστόρημα, το οποίο το είχε και ο δικός μου ρόλος αυτό, υποδίωμε τον Καγιαμπή, ασίκης, φακιανός, λιγομίλητος, ο οποίος έχει και όλα αυτά τα στοιχεία που αναφέραμε πριν. Δεν σώζονται και πολύ, λείπει και η ντομπροσύνη και η λεβεντιά και το να κοιτάξουμε κάποιος στα μάτια και να είμαστε ειλικρινείς. Σπανίζουν και ίσως αυτό να είναι ένα στοιχείο το οποίο νομίζω θέλει να πει και ο Καζαντζάκης και το μυθιστόρημα και κατ' επέκταση και η δική μας ταινία. Για μας ήταν πολύ σημαντική στιγμή. Όμως ο Κοφόρων συμμετείχε ενεργά στην ταινία Καπετάν Μιχάλης.
Εκτός από την αναβιωτική ομάδα του ομίλου, συμμετείχει μια χορευτική ομάδα, ειδικά σε κάποιες σκηνές που χόρεψαν κιόλας και τίμησαν την φορεσιά, την Κρητικιά. Συμμετείχε ενεργά και ο Εμίλιος Χιλάκης, ο πρωταγωνιστής. Για εμάς ήταν κάτι ιδιαίτερο. Ο στόχος μας είναι να στηρίζουμε αυτές τις προσπάθειες, να αναδεικνύουμε την παράδοση, τον πολιτισμό του τόπου μας, της Κρήτης μας, και όσο γίνεται με σωστό τρόπο για να το μεταλαμπαδεύσουμε σωστά στη νέα γενιά. Θεωρώ ότι σε πολύ υψηλό βαθμό, ακόμα και η κριτική διάλεξη που όλοι οι ηθοποιοί μιλούσαν, επίσης οι φορεσιές ήταν, ακόμα και ο οπλισμός ήταν κάποια πιστά αντίγραφα. Δεν ήταν μόνο κάποιες ρέπλικες, ήταν απιστά αντίγραφα, γνήσια αντίγραφα της εποχής, φορεσιές παλιές, παραδοσιακές, υπήρξαν γαμπάδες, αυτά που λέμε καπότα, τα οποία ήταν στο χέρι, ραμμένα, είναι κοιμήλια που ο καθένας τα έχει στο σπίτι του, της εποχής του 1800, και όλοι αυτοί τα έβγαλαν από τα σεντούκια τους και συμμετείχαν στην ταινία για να, και να τα δείξουν και να δείξουν πώς είναι, πώς ήταν πραγματικά ο παλιός οπλισμός και οι παλιές φορεσιές που ήταν τότε χειροποίητες, που φτιάχνονταν στα τελάρα, στις γιαγιάδες μας. Μία σημαντική έκθεση φωτογραφίας από τον καπετάν Μιχάλη του Νίκου Καζαντζάκη. Ένα φωτογραφικό υλικό από την διαδρομή της ταινίας που έγινε στην Κρήτη για 2,5 μήνες. Είμαστε υπερήφανοι για αυτή την πρωτοβουλία της περιφέρειας που υποστηρίξαμε όλη τη δράση για να γίνει αυτό το φωτογραφικό υλικό, και αξίζουν συγχαρτήρια στον Μανώλη τον Μεντζάκη και σε όλους τους συντελεστές. Συγχαρτήρια για αυτή την έκθεση. Με ποιο κριτήριο επιλέξατε τις 100 φωτογραφίες που είναι εδώ σήμερα? Το κριτήριο ήταν πρώτα απ' όλα καλλιτεχνικό, να έχουν μια καλλιτεχνική χρειά οι φωτογραφίες, και το δεύτερο κριτήριο ήταν να αντιπροσωπευθεί όσο και περισσότερο μέρος της ταινίας μπορούσα, και από αυτούς τους ανθρώπους που έπαιξαν στην ταινία. Παίξαν 1.800 βοηθητικοί άνθρωποι. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούσαν όλοι να βρίσκονται στην έκθεση, αλλά όσο περισσότερους κατάφερα να χωρέσω, τους χώρεσα. Όταν βρίσκεται κανείς σε ένα τέτοιο χώρο, είναι πολύ συναρπαστικό για τον εξής λόγο. Έχεις την αίσθηση ότι ζεις για λίγα λεπτά την εποχή εκείνη. Με το να είσαι μέσα στα σκηνικά, με τους ανθρώπους να είναι ντυμένοι όπως την εποχή που διαδραματίζεται το έργο, για κάποιες στιγμές ξεχνιέσαι και νομίζεις ότι ζεις το 1890 που ήταν και η Επανάσταση. Μετά από λίγο βέβαια γυρίζεις στην πραγματικότητα. Φωτογράφησα για ένα μυθιστόρημα που απευθύνεται στην Κρήτη, για ένα συγγραφέα ο οποίος είναι η Κρήτη. Φωτογράφησα στο χωριό μου και σε μέρη του Μυλοποτάμου και άλλου, αλλά ειδικά στο Μυλοπόταμο, που είχα ένα παππού που πολέμησε 5 χρόνια στο Μικρασιατικό πόλεμο, θεωρώντας ότι έκανε και λίγα. 1000 φορές μου είχε πει ότι ακόμα να πολεμούσα, λίγα θα ήταν πάλι. Φτιαχνόταν όλες οι κατάλληλες συνθήκες για να φωτογραφήσω για αυτή την ταινία. Αυτό που αποκόμισα ήταν μάλλον όλο αυτό που γινόταν αυτά τα χρόνια για να φτάσω να φωτογραφήσω σε αυτή την ταινία.